σου έδωσε στη ο πατέρας σας. Ύστερα του λέει, αφήσετε αφιγορευασί και δοθήσετε έθνη και ούτε τους κακούς. Το έθνος είναι ο ελληνισμός. Ο ελληνισμός. Θα αποκατεργήσει το όσα έζησε. Αισθάνθηκε ο ελληνισμός, ο απόλυτα σύντροφος του Αγίου Αποστόλου και τον πατέρα και κράτησε την ευθύνη. Και διάφορες επικράτειες που είναι κοσμοκρατορές και ειδικά εμείς πάθαμε πολύ από το μουσουλμανικό. Μουσουλμάνοι, ναι. Στις ημέρες τους εμπόδισαν τελείως τα γράμματα. Και θα καταργήσουν το νόημα. Κλείσαν τα σχολεία τελείως, απογορευόταν τα γράμματα. Αν έλαβε η μονίμα το παιδί μόνη της, έκτισε εδώ. Ναι, δεν ξέρω. Τη σχολή πάλι. Στη σχολή έφερε καθηγητάς από πάτε με τα παιδιά, τα οποία τους έκανε οικοτροφία, εδώ. Ετάιζε τα παιδιά του και τα δίδασκε για να κρατηθεί η ελληνική γλώσσα στην παράδοση. Το βατοπέρι είναι από κατά τα βαρκάρια παιδιά. Είναι η αρχαιότερη μονή. Είναι η πηγή του Βυζαντίου. Είναι γέννημα σε προϊόν Βυζαντίου. Θα προσπαθήσουμε τη βοήθεια του Χριστού μας να κρατήσουμε, γιατί είχε κατασταθεί το βατοπέδι. Και όταν ήρθαμε εμείς εδώ, ήταν ερήπιο. Όμως, παρακάλεσε το Χριστό μας να διδάξει τι να κάνουμε να μην καλύψουμε. Και μας επακάλυψε ότι θέλει την αναμόρφωση της γονής με το παιδί. Τότε κάναμε υπακούη. Μαζευτήκαμε στα ερέκια και κάναμε την προσοχή μας και περιμέναμε τη Θεία Αποκάλυψη. Και πράγματι, άρχισε η πρόνοια του να βοηθάει και ανακαινίστηκε το βατοπέδι. Το βλέπετε που είναι σήμερα. Έγιασε ο μοναχούς. Έρχονται πολλές φορές μεγάλοι άνθρωποι και απαντέ, πάτερ έχω μια απορία. Λέω, τι απορία έχεις? Λέει, πάτερ, λέει, τούτα όλα τα παιδιά πώς, όχι εδώ μέσα, μια μάνα τα γέννησε. Λέω, ναι, αλλά όχι από τις δικές σας μάνες. Και άλλη μάνα, από τον ουρανό, που λέγεται Χάρις. Τα βλέπουμε να είναι παραπάνω από 100. Και δεν είναι όλα ελληνόπουλα. Και τόσο αγαπημένα και ενωμένα μεταξύ τους που προκαλούν αυτή τη διέργεια. Η δίκτυα μου είναι Κύπρο, ναι. Πιο πολύ είναι Κύπροι τώρα. Οι πιο πολλοί είναι Κύπροι, δεν είναι? Ναι. Άρα εκεί όμως. Εκεί αυτό. Μερικούς από Ρωμάχου. Ξέρω αν έχει περάσει. Κανένα δόση. Πρέπει. Ο Πάτερ Ειρηναίος είναι Γάλλος. Ποιος άλλος είναι Αμερικάνος? Έρχονται εδώ.
Εσείς γέροντα από ποιο χωριό είσαστε στην Πάφο? Δρούσα. Από τη Δρούσα. Ο πατέρας μας ήταν από την Καλέπια. Δεν έχει σχέση. Ήταν κοντά ο Σταυρός της Μύθης που είναι κοντά. Ήταν το πρώτο σου μοναστήρι είναι εκεί. Εντάξει, δεν είναι στην πραγματικότητα η οικογένεια μου είναι στην Αμερική. Τα πρώτα αστέρια τα μεγάλα, είμαι στα 8. Τα 5 είμαι στα χωριά και αυτές κορούλες. Τα πρώτα τα μεγάλα έφυγαν στην Αμερική. Και πέτυχα. Επέτυχα και απέκτησα ερίδα στο Μιάμι της Φλόριδος και κέρδισα χρήματα πολλά και έγινα μεγάλη επιχειρηματίας. Εγώ ήμουν από τους τελευταίους. Ύστερα άρχισαν να με παρακινούν οι παίκτες. Τι κάθεσαι εσύ εδώ, θα γίνει τσομπάνος. Έβαζε κύριε. Είναι αδελφή, η αδελφή σου είναι στους άμπουλους του. Έβαζε εκεί. Εγώ βέβαια τότε μικρός ήμουν. Αν με ρωτούσε κανείς τι είσαι, έλεγα ότι είμαι χριστιανός, δεν είμαι μουσουλμάνος. Αλλά τι σημαίνει χριστιανισμός, δεν ήξερα. Εγώ σχολείο δεν πήγα. Τρίτη τάξη δημοτικού. Τόσο μόνο. Λοιπόν, κάποτε άκουα αυτό που μου έλεγα, δεν με ανέπαυε. Μου έκανα και το εισιτήριο μου. Το εισιτήριο Αμερική. Λοιπόν, εκεί που σκεφτόμουν αυτά, οικονόμησε την πρόνοια του Θεού. Η αγαθότηση του Θεού. Έχω δώσει τα πάντα προγενέσεως αυτό. Και φώτισε και επισκέφθηκα το Σταυροβούνι. Ήθελε τυχαία, αλλά ήταν από την πρόνοια. Όταν πήγα στο Σταυροβούνι, αισθάνθηκα παρηγοριά. Μετά με πήραν οι πατέρες και με ανέβασαν πάνω στο μοναστήρι. Όταν με ανέβασαν πάνω είδα πολλούς νοσοκόμους. Λέω καλά τόσοι παπάδες εδώ μέσα τι κάνετε, τι κάνετε εσείς. Λέει όχι παιδί μου, δεν είμαι θα παπάδες. Μα τι είσαστε. Είμαι θα μοναχή. Τι σημαίνει μοναχός. Κάτσε να σου πούμε. Κάθισα και μου ερμήνευσαν την έκταση της χριστιανικής πίστεως και πραγματικότητας. Όταν το άκουσα αυτό εγώ, πολύ με συγκίνησε. Και έτσι μπροστά τους έβγαλα το εισιτήριο μου της Αμερικής και το σχήσα. Δεν με κρύβει το σχήσε. Λέω δεν μου χρειάζεται. Τι έκανες τώρα. Θα μείνω μαζί σας. Αφού είσαι μικρός. Δεν πειράζει, κρατήστε με. Ήμουν τα 14 εδώ. Το 36. Κάθισα 10 χρόνια. Έκανα πολλούς κόπους, πολλά έργα στο Σταυροβούνι. Όταν έμαθα από τους ίδιους τους πατέρες, των ηγούμενων και των πνευματικών, διότι αυτοί ήταν αγιορείτες, πέρασαν από το Άγιο, τι ήξερα. Όταν μου είπαν αυτοί ότι στον άνθρωπο υπάρχει υψηλότερη πνευματική ζωή, τότε εδαρπέδευσα. Και το 46 ήρθα εδώ. Πολλά χρόνια. Παραλάβαμε τα ερήπια. 61 χρόνια. Το παιδί και το κάναμε τιμωρία αυτή που λέμε. Και τα ύστερα, αφού παρακάλεσα τον Χριστό μας και μου είπε ότι θέλω, αφού μου είπε θέλεις να σου πω το θέλημά μου είναι να κάνεις την αναμόρφωση της μονής με το παιδί μου. Εγώ φοβήθηκα λίγο διότι λέω εγώ είμαι μικρός και αδύνατος θα μπορέσω, αλλά ο Θεός δεν κάνει λάθη. Αφού το είπε ο Θεός και κάθισα με πίστη και πράγματι έγινε από τα σήματα. Σε 5-6 χρόνια
άρχισε το μοναστήρι. Κατέβησαν αρχιτέκτονες, μαστόροι, κρεμαδιστές, από το Θεό να τα σταλεύει και έκτισαν το παιδί. Είναι αυτό που έγινε το παιδί. Τότε λέω, Πανάγαθε, θα σε ενοχλήσω πάλι. Μου είπες και έκανα υπακούη και μου έδωσες παραπάνω από ό,τι ζήτησα. Τώρα έγινε το βατοπέδι μια πολιτεία. Εγώ γράμματα δεν ξέρω πώς αντιμετωπίσω αυτό το θέμα. Λέει ο ίδιος πάλι. Γιατί ξεχνάς την Πεντηκοστή. Τόλμαξα πάλι. Λέω καλά πού θα την βρω την Πεντηκοστή. Καλά λες αυτή είναι, αλλά πού θα την βρω εγώ. Πώς θα την βρω. Είχα αυτή την απορία, αλλά είχα την πίστη απολύτως ότι ο Θεός δεν γαριδά. Και μια μέρα κατέβηκε ο γέροντας από τον ουρανό, Ιωσήφ. Ήταν στον ουρανό. Κατέβηκε δίπλα μου, αισθητά, μαζί με έναν άλλον γεροντάκο που ζούσαμε τότε μαζί. Τότε του έδωσε ο γέροντας μια πλάκα άσπρη και του λέει δώστε στον Ιωσήφ. Λέει τι δεν κάνει. Δώσ' του την κυρία δεν κάνει. Μου έδωσε μια πλάκα άσπρα. Άσπρη, τι να την κάνω τώρα. Την έβαλα μες στον κόσμο μου. Μόλις μπήκε η πλάκα στον κόσμο μου, άλλαξε το πράγμα μας. Άρχισε η θεολογία. Όλο το βάθος της θεολογίας, της Θείας Αποκαλύψεως, όλων των μυστηρίων, πώς κατασκευάστηκε και ο κόσμος, πώς έγινε η πτώση, πώς έγινε η δικαίωση του Θεού, πώς θα γίνει η επαναφορά πάλι στην πρώτη αξία. Λοιπόν, εγώ τους έλεγα δώστε μου όλα να γράφω γιατί θα χάσω τα νόηματα. Και μου έδιναν κόλλες και έγραφα. Ξεκίνησα από το πρώτο βιβλίο που είναι Λόγοι Παρακρίσεως. Ξεκίνησα από το πρώτο και έφτασα μέχρι το 18ο βιβλίο. Έτσι είναι. Έρχονται τώρα θεολογάκια από εδώ να μας πούν πάτε ποια σχολή τελείωσες. Λέω τη σχολή των Αλλιέων. Αυτή δεν τελείωσε. Δεν ήμασταν και εμείς θεολόγοι. Λέω θα σας πω κάτι και ίσως να μην σας αρέσει, αλλά με φέρατε στη στιγμή που πρέπει να το πω. Παιδιά, τα σάλια της Ακαδημίας δεν παράγουν θεολόγους. Θεολόγους παράγει μόνο είναι Πεντηκοστή. Αν θέλετε θεολογία, από εκεί θα στραφείτε. Στην πατερική παράδοση. Στη θεολογία. Αυτά δεν λέγονται, δεν αυτά. Δεν ήθελα να κάνω αυτό προβολή. Αλλά η αξιοπρέπεια σας μας ανάγκασε να πούμε. Ανευλογημένο. Θα είναι μία απόδειξη ότι είμαστε εδώ. Μα βέβαια, η Θεία Χάρις που σας έσπρωξε και σας ήρκησε να σας φέρει εδώ είναι για να πάρετε προζήμη. Να ενισχύσετε το λαό μας να σταθεί στα ιδανικά, να μην ακολουθούν τους Εβραίους και τους άπιστους και τους αιρετικούς. Είμαστε Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί, δεν δεχόμεθα κατηχήσεις, δεν δεχόμεθα διδασκαλίες, δεν δεχόμεθα υποδείξεις. Έτσι είναι. Διότι
Ο ελληνισμός ήταν το πρώτο χριστιανικό έθνος που έκράτησε την ακρίβεια, την αποστολική. Η πραγματική ορθοδοξία μόνο στον ελληνισμό υπάρχει. Έτσι είναι. Ο ελληνισμός μετέφερε την πίστη και την αυτή σε πάρα πολλά έθνη. Ήταν οι μόνοι που ακολούθησαν τους Αποστόλους. Οι Έλληνες. Περισσότεροι μαθητές των Αποστόλων ήταν Έλληνες. Προσέξτε λοιπόν τα ιδανικά. Να μην προδώσουμε. Εμείς ήμεθα 8 στην οικογένεια παιδιά. Και εκεί οι γονείς και οι παππούδες περάσαμε τους 10. Περάσαμε στη ζωή μας αυτή τόσο ειρηνικά που ουδέποτε υπήρξε η ελάχιστη διαφωνία μες στην οικογένεια. Λοιπόν, είχαμε περιουσία, πολύ χτήματα και τέτοια, ξέρω. Παραιτηθήκαμε εμείς οι αγόρια, οι άνδρες, παραιτηθήκαμε μόνοι μας από την μετοχή στην περιουσία. Θα την πάρουν οι κορούλες και θα πρεκιστούν καλύτερα. Δεν μας το ζήτησαν, ούτε αυτές ούτε οι γονείς. Μόνοι μας εμείς παραιτηθήκαμε, δεν δεχτήκαμε να μετάσχουμε στην περιουσία των γονέων. Θα την πάρουν όλες οι κορούλες, θα πρεκιστούν καλύτερα. Και πράγματι έγινε έτσι. Πέτυχαν και αυτές. Λοιπόν, χάρηκα πολύ για την καλοσύνη σας. Κουράσαμε σας. Και εύχομαι η Θεία Χάρις να είναι πάντοτε μαζί σας και στην οικογένεια σας και στο σώη σας, ούτως ώστε να σταθούμε με παρησία στα δεξιά του Χριστού στην ημέρα της κρίσεως. Δεν απέχομαι πολύ. Είμαι θα κοντά στη συντέλεια. Ευχόμαστε να έχεις υγεία και χρόνια. Και στην ημέρα της κρίσεως ο Κύριος μας θα χωρίσει αυτός ποιοι είναι εκείνοι που είναι μαζί του, που είναι Ιησούς και ποιοι είναι οι άλλοι, και θα τα βάλει σε δύο μερίδες. Θα βάλει τους δεξιούς, όλους που θα τους πάρει μαζί τους. Γι' αυτό εύχομαι να βρεθούμε κι εμείς όλοι και η γενεά μας στη δεξιά πλευρά του, για να πάμε μαζί του αιωνίους με τους Αγίους, να μας υπηρετούν οι άγγελοι. Μελετάτε από τα βιβλία που γράψαμε. Έχουμε η Μαρία τα πιάνει, τα παίρνει η Μαρία. Κουραστήκατε,